Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε στο άλλο κυπαράκι που έχουμε φτιάξει και εδώ ο φίλος μου ο Παναγιώτης εδώ. Αυτή είναι δικιά μου ντομάτα, Ναι, λοιπόν, εδώ είναι σε ηλικία οι ντομάτες διαφορά μηνός. Λοιπόν, άλλες είχαμε 15 ημέρες διαφορά. οι μεγάλες που είναι βραώνας είναι οι πιο παλιές. Είναι αρβανίτικες. Οι αρβανίτικες που λέει ο Παναγιώτης. Και εδώ έχουμε τα υπόλοιπα τα οποία είναι χιώτικα ντοματάκια. Εδώ και Βρυτανίας επίσης μεγάλη ντομάτα. Και Βρυτανία. Λοιπόν, δίπλα ακριβώς συνεχίζουμε. Όπως βλέπετε, εδώ είναι τα τελευταία φυτάκια που έχουμε και είναι πεπερίτσες που έβαλα προχτές από το φυτοριάκι μου. Εδώ είναι οι άλλοι. Πού το και άλλοι. τραβεστεί, ρε? Λοιπόν, Το καλαμπόκι τραβεστεί που είναι αρσενικό θηλυκό. τώρα θα το δείξουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε φυτέψει 4 καλαμπόκια. Τα κρατάει ο Τάκης. Εδώ στην αριστερή του έχει βγάλει 3 κορμούς και εδώ είναι αυτό που λέμε τα αρσενικοθήλικα που βγάζουν πάνω εδώ, κράτα το Παναγιώτη. Ορίστε. Έχει και καρπό και ανθό. Ενώ στο κεντρικό στέλεχος βγάζει κανονικά τα τα καλαμπόκια. Λοιπόν, επίσης δίπλα εδώ έχουμε πάλι πιπερίτσες. Αυτές είναι καυτερές όλες. Δίπλα στην ημιτελή ακόμα μάντρα μας οι παλέτες που έχουμε φτιάξει. Και εδώ από το φυτοριάκι πάλι κάποια σποράκια που είχαμε ρίξει που είναι μαρουλάκια. Και επίσης έχουμε και ήλιους, 2 ράτσες ήλιων όπως βλέπετε. Εδώ, αυτός εδώ λοιπόν ο χώρος είναι το μικρό μας κυπαράκι. Είναι το δεύτερο κυπαράκι που έχουμε κατασκευάσει. Εδώ λοιπόν θα γίνει η επέκταση του χωραφιού. Ο χώρος είναι κοκκινόχωμα και πέτρα, βουνό εξάλλου, διότι άμα, όπως θα δείτε γύρω, ανεβαίνουμε εδώ, είμαστε στον ημιτό. Λοιπόν, μέχρι εδώ, βλέπουμε και τον ημιτό, το βουνό που ξεκινάει ακριβώς πάνω. Οπότε εδώ θα συνεχιστεί το κυπαράκι ως τον Παναγιώτη. Και εδώ βλέπουμε έχουμε ήδη ετοιμάσει κι άλλο κομματάκι και εδώ είναι όλο πλήρες το κυπαράκι μας.